Την έκθεση των κύλων. Λυπάμαι που τόσο σύντομα βγήκαν στην ώρα. Καταρχάς, εάν κάνουν όλη αυτή τη δουλειά που έκανε ο Εμπορικός Σύλλογος της Πτολεμαΐδος, φύης άτιστα, η οποία δικαιωματικά θα μπορούσε να κάνει μια έκθεση γούνας και να πει διεθνής έκθεση γούνας Εγνατία πει. Έτσι. Φύει ο Εμπορικός Σύλλογος των Σερβίων και πει εμπορική έκθεση Δυτικής Μακεδονίας. Θα πει το Βόλιο, το ίδιο κτλ. Πείτε μου τι θα γίνει. Εδώ η Θεσσαλονίκη υπάρχει απογόρευση από την ώρα που ιδρύθηκε η Διεθνής Έκθεση της Θεσσαλονίκης καταρχάς να γίνονται εκθέσεις ένα μήνα, ίσως και περισσότερο χρόνο πριν από την έκθεση για να προστατέψετε τη δικιά σας. Εσείς μπορείτε να μου πείτε πώς θα προστατέψετε την έκθεση αυτή, η οποία είναι μια επένδυση 2 δισεκατομμυρίων με προσπάθεια όλων των Προέδρων. Και μια επένδυση 30 ετών δεν την προστατεύεται, κύριε. Οι άνθρωποι έχουν στόχο, είναι συγκεκριμένος, γίνεται για την ισορροπία των πόλεων, το έχουν πει πριν από καιρό, το έχω ακούσει, το αυτί μου δεν έχω πάθει ακόμα Αλτσχάιμερ, το έχω πει την προηγούμενη φορά, λυπάμαι, ήταν έκθεση Εγνατίας. Σε αυτήν υποσχεθήκατε τα χρήματα, εγώ σας λέω με ποιο δικαίωμα θα δώσετε μια έκθεση. Συγγνώμη. Το Εγνατίας δεν ενοχλεί. Και πρόεδρε, κάθε και συζητάς με τον εργολάβο που ανέλαβε την έκθεση. Τι δουλειά έχεις να συζητάς με συγχωρείς που σου κάνουν παρατήρηση με αυτόν, ο οποίος για να επιβεβαιώσει και την παρουσία του στον τίτλο η εταιρεία του είναι Expo.com. Με έδρα την Εύβοια. Το Expo το έχει βάλει και στον τίτλο, να μην ξεχνιόμαστε ότι την έφτιαξε αυτός. Εσύ μπορείς να συζητάς με τον Εμπορικό Σύλλογο, αυτή είναι η θέση, δεν έχεις καμιά δουλειά να συζητάς μαζί του. Με τι ρόλο παίζει αυτός ο άνθρωπος. Ιδιώτες είναι, τα συμφέροντα το κοιτάει, πολύ καλά έκανε ο κύριος Παντελίδης, προσφέρει δωρεάν το χώρο του, σίγουρα θα εξοδέψει και λεφτά, αλλά από εκεί και πέρα το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι απομονώνουμε τα δικαιώματα μιας έκθεσης, στην οποία υπάρχουν φορείς στο δημοσίο όλοι, στην οποία κανονικά δίνουμε τα χρήματα, απ' την άλλη ο φορέας που τη δημιουργεί είναι ένας ιδιώτης. Χρηματοδοτείται τον ιδιώτη, εγώ αυτό το νούμερο δεν το ήξερα από τον κύριο Πρινιέρα, δεν το παθαίνω. 3 ο ένας, 8 ο άλλος. Τι θα λέγα Πλάνογλου, σας διακόπτω αυτή τη στιγμή, γιατί όχι σας διακόπτω, δεν χρηματοδοτούμε κανέναν ιδιώτη. Εγώ πρόεδρε εγώ, συγγνώμη. Ναι. Είπα από την αρχή, και συγγνώμη για το είπα από την αρχή, δεν χρηματοδοτούμε κανέναν ιδιώτη. Λάθος έκανες, παρακαλώ. Όχι, οφείλεις να το ανακαλέσεις. Ανακαλέσεις και έχετε χρηματοδότηση. Δεν λέω για εσάς κύριε Παντελίδη. Κύριε Καπλάνο, να σας πω λίγο. Εγώ μπορώ να πω ήταν και σωστή ενέργεια ότι πήγανε. Κύριε Καπλάνο, να σας πω λίγο. Τα λεφτά στο επιμελητήριο δεν τα δίνει σε κανέναν εργολάβο. Τα λεφτά του επιμελητήριο τα δίνει στους επαγγελματίες οι οποίοι νοικιάζουν τον χώρο, τους επιδοτεί με το ποσοστό που αποφασίζει το Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν δίνει τα λεφτά σε εργολάβο το επιμελητήριο. Επαναλαμβάνω, γι' αυτό ανακαλώ λάθος έκφραση. Αλλά πηγαίνω τελικά, τα νούμερα λένε άλλα. Ναι, το επιμελητήριο επιδοτεί σε ποσοστό